Μείνετε μαζί μας για να ανακαλύψετε τα μυστικά για την οικοδόμηση ενός επιτυχημένου ψηφιακού πρακτορείου. Σε αυτό το επεισόδιο έχουμε μια αποκλειστική συνέντευξη από την Νάγια Λατίφη, την ιδρύτρια του πρακτορείου LatLat Digital Agency. Θα εξερευνήσουμε το ταξίδι της για την οικοδόμηση ενός επιτυχημένου πρακτορείου ψηφιακών υπηρεσιών και θα εμβαθύνουμε στις προκλήσεις, τις στρατηγικές και τα πολύτιμα μαθήματα που πήρε από την πορεία της. Μπορεί να είστε στα πρώτα σας βήματα, μπορεί να σκέφτεστε να δημιουργήσετε το δικό σας πρακτορείο ή απλά μπορεί να χρειάζεστε τις υπηρεσίες από ένα digital agency για την επιχείρησή σας. Ετοιμαστείτε να αποκτήσετε πολύτιμες γνώσεις και συμβουλές που θα σας οδηγήσουν στο επόμενο επίπεδο. Είμαι ο οικοδεσπότης σας Ιωάννης Κωνσταντινίδης και η εκπομπή είναι το Tech Talk Podcast. Να καλωσορίσω και να ευχαριστήσω που είσαι μαζί μας, Νάγια. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Ιωάννη. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Χαίρομαι πολύ που είμαι μαζί σας σήμερα. Τέλεια. Για τον κόσμο που δεν σε γνωρίζει, λέω να ξεκινήσουμε να μας δώσεις μερικές πληροφορίες για εσένα, την εμπειρία σου και το background σου, έτσι λίγο να ξέρει και ο κόσμος, οι ακροατές μας, περί τίνος πρόκειται και ποια είσαι. Τέλεια. Είμαι η Νάγια, λοιπόν. Έχω σπουδάσει νομική, αυτό ήταν το προπτυχιακό μου. Πολύ γρήγορα κατάλαβα ότι δεν είναι αυτό με το οποίο θέλω να ασχοληθώ στην ζωή μου. Ολοκλήρωσα τις σπουδές μου και στη συνέχεια ανακάλυψα ότι το marketing είναι το πάθος μου και αυτό που μου ταιριάζει. Πραγματοποίησα λοιπόν ένα μεταπτυχιακό στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών και έκτοτε έχω εργαστεί στο κομμάτι του marketing σε μεγάλα διαφημιστικά agencies και εταιρείες της Ελλάδας. Και παράλληλα εργαζόμουν ως freelancer, αναλαμβάνοντας μόνη μου πελάτες και projects. Αυτό μετά από μερικά χρόνια οδήγησε στην επιθυμία μου να είναι κάτι που θα κάνω επίσης και έτσι ίδρυσα το δικό μου digital marketing agency. Ωραία. Long story short, αυτά. Και πολλές σπουδές και πολλή εμπειρία. Θα μας τα πεις έτσι αναλυτικά στην πορεία, θα σε ανακρίνουμε λίγο σήμερα. Να ξεκινήσουμε λίγο... Γι' αυτό είμαι εδώ. Να ξεκινήσουμε να πούμε έτσι λίγο για τον κόσμο που μπορεί να μην γνωρίζει. Τι είναι το Digital Agency? Εννοείται. Ουσιαστικά ένα Digital Marketing Agency είναι ένα πρακτορείο το οποίο παρέχει συμβουλές και υπηρεσίες διαδικτυακής διαφήμισης. Δηλαδή οι υπηρεσίες του έχουν να κάνουν μόνο με τον ψηφιακό κόσμο. Τι σημαίνει αυτό? Μπορεί να αφορά την διαχείριση των δημοσιεύσεων στα social media. Μπορεί να αφορά πληρωμένες διαφημίσεις σε διάφορες πλατφόρμες, Facebook, Instagram, Google και πολλές ακόμα. Να αφορά τη συνολική παρουσία ενός brand ή μιας επιχείρησης στο διαδίκτυο. Για παράδειγμα, το influencer marketing, email marketing, copywriting, SEO. Είναι ένας πολύ μεγάλος κλάδος, μια πολύ μεγάλη ομπρέλα υπηρεσιών, οι οποίες βέβαια έχουν πάρα πολλές διακλειδώσεις με τη σειρά τους και αφορούν όλες την παρουσία στο διαδίκτυο. Μου δίνεις πολλές πληροφορίες και όρους, θα τα πούμε αναλυτικά και σε επόμενα επεισόδια. Τι είναι το κάθε τι από αυτά που ανέφερες, αλλά ήθελα έτσι μια μικρή περιληπτική έτσι, εξήγηση του τι είναι το Digital Agency για ανθρώπους που μπορεί να μην γνωρίζουν. Να πάμε στο γραφείο, τι σε οδήγησε, τι σε κέρδισε στη δημιουργία έτσι, του πρακτορείου αυτού, ποιο είναι το όραμά σου, γιατί είχες κάνει και σπουδές νομικής και μετά στην πορεία άλλαξες. Τι είναι αυτό έτσι που σε κέρδισε στον κλάδο? Εντάξει, ουσιαστικά εγώ σχεδόν ευθύς εξ αρχής ήξερα ότι σπουδάζοντας νομική δεν είναι μάλλον αυτό με το οποίο θα ασχοληθώ.
Επέλεξα τη νομική γιατί είναι σίγουρα ένα καλό πτυχίο και σίγουρα είναι ένα καλό εφόδιο για αυτά που ήθελα να κάνω στη συνέχεια. Οπότε μου έχει ήδη προσφέρει πολλά. Ξέρεις όμως, όταν είναι κανείς πολύ μικρός, δεν είναι σίγουρος με το τι θέλει να ασχοληθεί και είναι σημαντικό να το επισημαίνουμε αυτό και για μικρότερα άτομα που ενδεχομένως να το πούν. Οπότε δεν είναι αργά ποτέ να αποφασίσεις ότι εγώ θα αλλάξω το πλάνο μου ή θα ακολουθήσω ένα άλλο career path. Οπότε, εγώ επέλεξα το marketing και είναι την περίοδο σε να ερχόμουν και με αρκετά άτομα που ασχολούνταν με αυτόν τον κλάδο. Παρακολούθησα κάποια σεμινάρια και όντως μετά τις σπουδές μου είδα ότι όντως ήταν κάτι που αγαπούσα και ευτυχώς αυτό επιβεβαιώθηκε όχι μόνο στις σπουδές, αλλά και στην εργασιακή μου εμπειρία. Μου άρεσε η εμπειρία μου ως marketeer σε ένα 9-to-5 job. Εγώ έχω δουλέψει μόνο σε διαφημιστικές εταιρείες και σε agencies, προς παρόν τουλάχιστον, όχι σε roles in-house marketing. Ήταν κάτι που μου άρεσε, που μου προσέφερε πολλά εφόδια και soft skills και γνώσεις πάρα πολύ. Αλλά επειδή όπως σου προείπα, αναλάμβανα και μόνη μου κάποια projects, νομίζω ότι αυτό με κέρδισε. Και με κέρδισε γιατί μου άρεσε η ελευθερία που μπορεί να μου παρέχει η δική μου δουλειά. Αρχικά ως προς το ότι μπορώ να φτιάχνω μόνο μου το πρόγραμμά μου, να δουλεύω τις ώρες που εγώ επιθυμώ, να δουλεύω από ποιο μέρος της γης επιθυμώ, να δουλεύω με το δικό μου workflow, να έχω εν πάση περιπτώσει μια μεγάλη αυτονομία. Και αυτό είναι κάτι που ενδεχομένως ταιριάζει και στη δική μου προσωπικότητα. Και μου άρεσε επίσης γιατί μου αφήνει περισσότερα περιθώρια δημιουργικότητας και ελευθερίας, κάτι που ενδεχομένως δεν είχα στους προηγούμενους ρόλους μου. Όταν δουλεύεις υπαλληλικά, εγώ να κρατήσω ότι ποτέ δεν είναι αργά για αλλαγές και σίγουρα οι νέοι, ας το πούμε, που πρέπει στα 18 τους να διαλέξουν ένα επάγγελμα που θα κάνουν μετά από 7-8 χρόνια, είναι πολύ έτσι δεσμευτικό και καταναγκαστικό. Οπότε ποτέ δεν είναι αργά για αλλαγές, να κυνηγήσουμε τα όνειρά μας. Να πάμε στην πρώτη ενότητα για κατά την ίδρυση του γραφείου σου. Τι προκλήσεις αντιμετώπισες, τι είδους ήταν αυτές? Σίγουρα είναι μια πολύ μεγάλη πρόκληση το να προσπαθεί κανείς να δημιουργήσει κάτι δικό του. Είτε αυτό είναι agency, είτε είναι ένα καινούριο brand, προϊόν, υπηρεσία, οτιδήποτε κανείς χτίζει από το μηδέν. Σίγουρα είναι κάτι δύσκολο. Γενικά εγώ όταν πήρα την απόφαση ότι όντως αυτό το μικρόβιο που έχει μπει μέσα μου να κάνω κάτι δικό μου, θα το κάνω όντως και δεν θα είναι απλώς ένα πλάνο και ένα όνειρο, αλλά γίνεται πραγματικότητα. Κλήθηκα να πάρω κάποιες αποφάσεις. Όσο καιρό εργαζόμουν σε full-time job, άρχισα να χτίζω το site μου, άρχισα να χτίζω το agency ουσιαστικά. Οπότε εκείνη την περίοδο είχα να ανταπεξέλθω σε ένα δύσκολο πρόγραμμα. Οι προκλήσεις λοιπόν ποιες είναι? Είναι προκλήσεις οι οποίες είναι οικονομικές. Το να μπορείς να επενδύσεις ένα μικρό ή ένα μεγαλύτερο κεφάλαιο έτσι ώστε να βάλεις τις πρώτες βάσεις για το agency σου ή για το brand το οποίο χτίζεις. Οι προκλήσεις είναι προσωπικές. Να αποφασίσεις ότι θα υπάρχουν μέρες που θα δουλέψεις πάρα πολύ, θα υπάρχουν μέρες που θα θυσιάσεις τον ελεύθερο χρόνο σου ή διάφορες δραστηριότητες. Και προκλήσεις και ψυχικές, ψυχολογικές. Να είσαι έτοιμος και να έχεις αποδεχτεί ότι μπαίνεις σε μια νέα πίστα, πας να χτίσεις κάτι μόνος σου, που κανείς δεν σε διαβεβαιώνει ευθύς εξ αρχής ότι αυτό θα πάει ή δεν θα πάει καλά, οικονομικά και όχι μόνο οικονομικά.
Οπότε θα έλεγα ότι οι προκλήσεις έχουν να κάνουν με αυτό. Με αυτό το τρίπτυχο. Είναι πολλές, είναι εσωτερικές, πρέπει να τα βρούμε τον εαυτό μας, να πάρουμε αποφάσεις ότι θα μπούμε στο χορό, θα χορέψουμε και θα το πάμε 100%, θα αφοσιωθούμε έτσι ώστε να πετύχουμε. Ναι. Από τη στιγμή που έχεις κάνει το γραφείο, πώς βρίσκεις, έχεις κάνει το γραφείο σου, είναι η πρώτη μέρα, έχεις σταματήσει τη δουλειά σου, πώς βρίσκεις πελάτες, πού τους βρίσκεις, τι ακολούθησες έτσι, τι στρατηγική ακολούθησες για ανάπτυξη και για να το κάνεις να πετύχει αυτό το εγχείρημα? Στην περίπτωσή μου το θετικό ήταν ότι επειδή γνώριζα ήδη αρκετά καλά λόγω της αντίστοιχης εμπειρίας μου τον χώρο, είχα ήδη μερικούς πελάτες, οπότε μπορεί να ξεκινούσα από το μηδέν, αλλά υπήρχε το θετικό ότι ήδη είχα τους δικούς μου πελάτες. Τους οποίους βέβαια στη συνέχεια ξέρεις ότι είναι δύσκολο, πρέπει να τους διατηρήσεις. Και να τους διατηρήσεις παρέχοντας υψηλού επίπεδου υπηρεσίες κτλ. Ουσιαστικά εγώ αυτό το οποίο θεωρώ πολύ σημαντικό είναι να έχεις χτίσει ένα καλό network και να έχεις γνωρίσει ανθρώπους του χώρου από διάφορες ειδικότητες με τους οποίους σέβεσαι, εκτιμάς τη δουλειά τους σαν επαγγελματίες, αλλά εκτιμάς και τις προσωπικότητές τους, προκειμένου να τους εμπιστευτείς και να σε εμπιστευτούν. Άρα το σημαντικό ήταν ότι ήδη είχα ένα καλό network από marketeers, διαφόρων ειδικοτήτων, φωτογράφους, designers, copywriters και το καθεξής. Οπότε αυτό είναι θετικό γιατί βρίσκεσαι σε ένα χώρο που κάποιος μπορεί να σε προτείνει, εσύ να προτείνεις κάποιον άλλον, να αναλάβεις projects που ενδεχομένως είναι πολύπλοκα ή απαιτούν πολλές διαφορετικές ειδικότητες μαζί. Οπότε το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι θέλοντας και μη και ανεξάρτητα από το αν είναι κάτι που σε χαρακτηρίζει σαν άνθρωπο, αποκτάς μεγαλύτερο θάρρος και καλώς εννοούμενον και εντός πολλών εισαγωγικών θράσος, ώστε να πας και εσύ να χτυπήσεις τις πόρτες, ώστε να πας και εσύ να μιλήσεις σε επιχειρηματίες, σε brands, σε ανθρώπους και να τους συστηθείς και να πεις «Γεια σας, είμαι αυτός, έχω κάνει αυτό, αυτή είναι η εταιρεία μου, μπορώ να παρέχω αυτό». Το τρίτο είναι ότι χρειάζεται προφανώς να χτίσεις και εσύ το δικό σου brand ή το personal brand, αν είσαι καθαρά freelancer, είτε το δικό σου εταιρικό brand. Δηλαδή να χτίσεις τη δική σου ταυτότητα, να έχεις παρουσία σε όσο το δυνατόν περισσότερα κανάλια και μέσα γίνεται, είτε οργανική παρουσία, είτε πληρωμένη διαφήμιση, side, podcast, όπως και εδώ. Παντού, είσαι και εσύ ένα brand, είσαι και εσύ ένα προϊόν που πρέπει να διαφημιστείς για να σε βρει ο κατάλληλος πελάτης. Θα έλεγα αυτά είναι τα τρία πιο σημαντικά στοιχήματα που πρέπει να κερδίσει κανείς και είναι και το path το οποίο εγώ έχω ακολουθήσει ως τώρα και φαίνεται, θα τολμήσω να πω, να αποδίδει όλο περισσότερο. Να πάμε στην επόμενη ενότητα. Από την μέχρι στιγμή σου εμπειρία, τι μαθήματα έχεις πάρει, αν γυρνείς στον χρόνο πίσω για παράδειγμα, υπάρχουν πράγματα που θα έδινες περισσότερο βάση ή πράγματα που θα απέφευγες? Τι να σου πω, να ξέρεις, είναι αυτό που είπαμε και πριν, ότι ευθύς εξ αρχής, εφόσον παίρνεις αυτή την απόφαση, να ξέρεις ευθύς εξ αρχής ότι θα φας τα μούτρα σου, μερικές φορές. Μερικές άλλες θα πετύχεις πολύ σημαντικά πράγματα. Δηλαδή, ευθύς εξ αρχής πρέπει κανείς να ξεκινάει με την αποδοχή ότι είναι μια νέα πίστα στην οποία θα αντιμετωπίσει και επιτυχίες και αποτυχίες, και ήττες και νίκες και απογοητεύσεις και απορρίψεις και αποδοχές. Και να ξέρει ότι όμως δεν θα το περατήσω με την πρώτη, με τη δεύτερη, με την τρίτη αποτυχία ή απόρριψη.
Για μένα αυτό είναι το πιο σημαντικό. Δηλαδή, αυτό είναι κάτι που, το έχω μάθει και από προηγούμενες εμπειρίες στη ζωή μου, προφανώς, από επιτυχίες και αποτυχίες. Αλλά ξέρεις, όταν κάνεις κάτι δικό σου, που εξαρτάσαι και οικονομικά από αυτό και έχεις επενδύσει χρόνο, χρήμα, προσπάθεια, έχεις βάλει όλο σου το είναι σε αυτό, το καταλαβαίνεις ακόμα καλύτερα. Οπότε θεωρώ μου έχει διδάξει αυτό σε επίπεδο mindset. Επίσης το πόσο αφοσιωμένος πρέπει να είσαι, το πόσο πειθαρχημένος πρέπει να είσαι, το πόσο συγκεντρωμένος και focus πρέπει να είσαι σε αυτό που έχεις επιλέξει. Και το πόσο πολύ πρέπει να το πιστεύεις μέχρι να δεις την κορυφή του παγόβουνου ότι αυτό τελικά αρχίζει να αποδίδει. Γιατί μπορεί εγώ να κάνω μια προσπάθεια τώρα και τελικά να αποδώσω αυτή την προσπάθειά μου σε 4 μήνες ή σε 5 μήνες. Τώρα σε πιο τεχνικά κομμάτια για το τι έχω μάθει σε αυτό το διάστημα είναι πολλά. Αφορούν τις σχέσεις που πρέπει να χτίζεις με τους πελάτες. Αφορούν ενδεχομένως κάποια όρια που πρέπει να μπαίνουν στις σχέσεις με τους πελάτες. Αν θες μπορούμε να μιλήσουμε και για το οικονομικό σκέλος, το πώς κοστολογεί κανείς τις υπηρεσίες του και πώς τις κοστολογεί σωστά. Έτσι ώστε ο χρόνος που αφιερώνει σε ένα project τελικά να είναι value for money, προφανώς και για τον πελάτη, αλλά και τον ίδιο τον marketeer. Το workflow το οποίο χτίζει για μένα είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Το workflow και ο τρόπος οργάνωσης. Πώς δουλεύω, ποιες διαδικασίες θα ακολουθώ. Γιατί μπορεί όταν ένα agency είναι πολύ μικρό να μην χρειάζονται πάρα πολύ οι διαδικασίες και το operational όλο να κυλάει πολύ εύκολα. Αλλά ξέρεις, και υπάρχουν και παραδείγματα από πολύ μεγάλα agencies αυτή τη στιγμή, που επειδή ξεκίνησαν όμως μικρά agencies και προφανώς κάτι έκαναν πολύ καλά και πήγανε ραγδαία πολύ ψηλά, χάθηκε το κομμάτι του operation, ποιες διαδικασίες ακολουθώ. Οπότε όλα αυτά είναι καλό να τα σκέφτεται κανείς ευθύς εξ αρχής. Αν θες να μιλήσουμε δηλαδή για το πρακτικό κομμάτι. Όλα αυτά είναι σίγουρα test and learn. Δηλαδή προφανώς έχω κάνει λάθη σε αυτό το κομμάτι και από αυτά τα οποία βλέπω με την εμπειρία μου προσπαθώ την επόμενη φορά να τα διορθώσω και να τα κάνω καλύτερα. Να πούμε ότι για τα άλλα πρακτορεία ας πούμε, που έχουν ξεκινήσει και είναι πολύ επιτυχημένα, ότι πολύ σημαντικό είναι και το timing, την χρονική στιγμή που μπήκαν στην αγορά. Μια άλλη παρατήρηση σε αυτά που είπες και είναι λίγο αστείο είναι αυτό το meme που υπάρχει με το άλογο που το μισό είναι πεντακάθαρο και, που είναι ας πούμε οι προσδοκίες του πελάτη και το budget που είναι μπουτζουρωμένο ένα άλογο. Σωστά, αυτό υπάρχει πολύ στο... Και στο budget να πω βέβαια, ναι, συγγνώμη σε διέκοψα, και σε αυτό βέβαια να προσθέσω ότι το budget έχει να κάνει και με το budget που έχεις να δώσεις ως καθαρό budget, π.χ. να τρέχεις πληρωμένες διαφημίσεις, αλλά και το budget, το fee που αναλογεί στον freelancer ή στο agency. Οπότε ναι, εντάξει, συνήθως οι πελάτες και τα brands και ενδεχομένως επιχειρηματίες που οι ιδιοκτήτες είναι και τα άτομα που θα μιλήσουν με τον marketeer, επομένως μπορεί να μην έχουν γνώσεις marketing, ενώ δεν είναι managers σε μεγάλες εταιρείες κτλ. Μπορεί να ζητάνε πάρα πολλά πράγματα με ένα πολύ μικρό budget και ξέρεις, αυτό δεν είναι πάντα εφικτό και είναι δύσκολο και εκείνοι να το κατανοήσουν πλήρως. Γιατί ο τομέας ενώ της εξειδικευσής τους είναι πολύ διαφορετικό. Η δουλειά μας είναι να τους προσγειώνουμε, να τους εκπαιδεύουμε και να τους καθοδηγούμε στο σωστό σημείο. Νάγια, επόμενη ερώτηση. Τι στρατηγικές ή πηγές ακολουθείς για την δική σου αυτοβελτίωση? Είναι κάποιος μέντορας, είναι βιβλία, είναι εκπαιδεύσεις, είναι από τον καθημερινό πειραματισμό που θα κάνετε έτσι σε διάφορα project? Σίγουρα ο πειραματισμός πάντα είναι μέσα στο παιχνίδι. Κάποια πράγματα, άμα δεν τα τεστάρεις, να δώσεις πώς λειτουργούν στην πράξη, δεν μπορείς να δεις ευθύς εξ αρχής ποιο θα είναι το αποτέλεσμά τους. Επομένως, πειραματίζεσαι, τεστάρεις,
κρατάς κάτι που έχει πάει καλά, πετάς κάτι που δεν έχει πάει καλά. Το δεύτερο είναι σίγουρα ότι παρακολουθώ και διάφορα βίντεο, σεμινάρια, άλλους επιχειρηματίες ή άλλους freelancers ή άλλους marketeers σε διάφορους κλάδους, είτε από την Ελλάδα είτε από το εξωτερικό. Ευτυχώς το ίντερνετ και τα social media έχουν κάνει τα πάντα πιο εύκολο ώστε να διαδίδεται πληροφορία. Οπότε σίγουρα είναι καλό να παρακολουθείς άτομα που ήδη τα έχουν καταφέρει, είναι στο ίδιο στάδιο με σένα για να παίρνεις ιδέες, να εμπνέεσαι και να παίρνεις αυτό το οποίο αυτοί έχουν κάνει και μπορείς να το υιοθετήσεις και να το κάνεις δικό σου. Και σίγουρα επανέρχομαι στο network και όχι μόνο στο ευρύτερο network, επανέρχομαι και στο στενό περιβάλλον που ο καθένας δημιουργεί. Δηλαδή, σίγουρα σε αυτό το ταξίδι της αυτοβελτίωσης, της επαγγελματικής και της προσωπικής, αλλά και της επαγγελματικής που μιλάμε περισσότερο, παίζουν καταλυτικό ρόλο τα κοντινά πρόσωπα που έχει κανείς στον περίγυρό του και ενώ ότι έχει επιλέξει να τα έχει. Διότι σίγουρα αυτά είναι και τα άτομα που θα σε στηρίξουν και ψυχολογικά, αλλά και θα σε βοηθήσουν να σου σπρώξουν για να κάνεις ένα βήμα παραπάνω. Και προφανώς μια τα έχεις επιλέξει, είναι άτομα που και εμπιστεύεσαι και θαυμάζεις και σέβεσαι. Εγώ, για παράδειγμα, έχω στον κοντινό μου περιβάλλον, πέρα από τα πολύ στενά μου οικογενειακά πρόσωπα, και μια δεύτερη οικογένεια, που είναι οι φίλες μου και οι φίλοι μου. Πολλοί από αυτούς μπορεί να ασχολούνται με το marketing, κάποιοι άλλοι όχι. Όμως, ανεξαρτήτως της επαγγελματικής τους ιδιότητας, πάλι μπορείς να εμπνευστείς από αυτούς, να δεις τι έχουν κάνει καλά, τι δεν έχουν κάνει καλά. Και όχι μόνο να εμπνευστείς και να προσπαθείς να υιοθετήσεις τα δικά τους χαρακτηριστικά, αλλά και να σε συμβουλεύσουν. Και να πάρεις στοιχεία από την προσωπικότητά τους, την επαγγελματική τους εξέλιξη. Δηλαδή, θα έλεγα ότι αυτό για μένα είναι ίσως... αυτή είναι η πιο σημαντική μου... Να ανταλλάξεις εμπειρίες, να ανταλλάξεις απόψεις. Όλα αυτά βοηθάνε να διαμορφώσεις την προσέγγιση σου και τα πράγματα. Και σίγουρα έτσι από τους πρωτοπόρους του κλάδου καλό είναι να κρατάμε τις καλές πρακτικές και να μην προσπαθούμε να ανακαλύψουμε τον τροχό. Δηλαδή κάποιοι που έχουν καταφέρει και είναι μπροστά, σίγουρα. Καλό είναι να κρατάμε τα καλά πράγματα από αυτούς. Για να συνοψίσουμε, θα μπορούσαμε να δώσουμε κάποιες συμβουλές ή ιδέες για κάποιον από τους ακροατές που μπορεί να σκέφτεται να ανοίξει ένα δικό του πρακτορείο, ή αν είχαμε κάποιον νέο εδώ και μας ρώταγε τι θα πρέπει να ακολουθήσω, έτσι επιλεκτικά με bullets, τι θα μπορούσαμε να το πούμε, τι να προσέξει για το ξεκίνημά του? Στο πρακτικό κομμάτι θα πρέπει να έχει την λογική του εντός πολλών εισαγωγικών στρατιώτη. Στρατιώτη απέναντι στον εαυτό του. Δηλαδή θα πρέπει να ξέρει ότι έχω αυτό το όνειρο πρέπει να γίνει πλάνο, άρα πρέπει να μπει χαρτί και μολύβι και να πει ότι ωραία, έχω αυτή την ιδέα, έχω αυτό το project, έχω αυτό το agency ή έχω αυτό το brand, έτσι, γιατί υπάρχουν και πολλοί νέοι και αυτό είναι πολύ ευχάριστο που δημιουργούν και δικά τους προϊόντα. Από το ότι το φαντάστηκα και το οραματίστηκα μέχρι του ότι αυτό παίρνει σάρκα και οστά, γίνεται προϊόν ή γίνεται υπηρεσία κτλ. Υπάρχουν πολλά χιλιόμετρα. Οπότε για μένα στο πρακτικό κομμάτι είναι να καθίσεις στην πραγματικότητα να φτιάξεις ένα business plan. Με τον α ή τον β τρόπο να βάλεις όλες τις σκέψεις σου και όλες τις ιδέες σου για το τι θες να κάνεις, να τις βάλεις σε ένα χαρτί. Και να τις δουλέψεις και να τις ξαναδουλέψεις και να τις ξαναδουλέψεις, μέχρι πια αυτό το χαρτί να ξέρεις τόσο καλά
και να λες ότι «ΟΚ, ξέρω τι θέλω να κάνω». Γιατί αλλιώς πιστεύω ότι είναι μια κατάσταση στην οποία πολύ εύκολα μπορείς να χωθείς. Και στη συνέχεια, αφού έχεις αυτό το business plan και ξέρεις τι θες να κάνεις, να βάλεις προτεραιότητες και να πεις «ΟΚ, από όλα αυτά που πρέπει να κάνω, που είναι πάρα πολλά τα πρακτικά, ποιο είναι αυτό από το οποίο πρέπει να ξεκινήσω». Και μετά να βάζεις προτεραιότητες. Και έτσι, μέρα με τη μέρα, θα πεις ότι «ΟΚ, σήμερα πέτυχα αυτό, το σβήνω από τη λίστα. Αύριο αυτό, μεθαύριο αυτό». Και μετά θα γυρίσεις πίσω και λέει ότι ξέρεις, η Ρώμη δεν χτίστηκε σε μια μέρα. Το να χτιστεί, ας πούμε, για μένα το agency μου, δούλευα ήδη έναν χρόνο πριν στο παρασκήνιο. Οπότε πρακτικά θα έλεγα αυτό, και να έχεις υπομονή, να λες ότι σήμερα έκανα ένα πράγμα και το έκανα καλά από αυτά που έπρεπε να κάνω. Μπράβο μου. Ή τη δεύτερη μέρα δεν το κατάφερα αυτό, δεν μου βγήκε χρονικά, ή έτυχε μια αναποδιά και δεν μπόρεσα να το ολοκληρώσω. Δεν πειράζει. Αν κάθε μέρα σβήνεις κάτι από τη λίστα, την to-do list, την πρακτική to-do list, από αυτά που πρέπει να κάνεις, πρέπει να χαίρεσαι. Και να λες το κατέκτησα και πάω στο επόμενο. Αυτό είναι για το γραφειοκρατικό κομμάτι, αν θες. Και μιλάω από το να βρεις λογιστή, μέχρι να φτιάξεις το site, μέχρι να φτιάξεις τα χαρτιά σου. Είναι 1002 πράγματα και 1002 υποκατηγορίες, στις οποίες πρέπει να το επεξέλθεις. Τώρα στο ψυχολογικό κομμάτι, που όπως βλέπεις μ' αρέσει να εστιάζω, είναι αυτό που είπαμε πριν. Να αποδεχτείς ότι μπαίνεις σε ένα νέο κεφάλαιο στη ζωή σου, να πάρεις αποφάσεις, να έχεις υπομονή μαζί με επιμονή. Αυτά τα δύο πρέπει πάντα να πηγαίνουν πακέτο, πιστεύω. Να έχεις αφοσίωση, να έχεις πειθαρχία, να αποδεχτείς ότι θα φας μερικά χαστούκια, να έχεις δίπλα σου ανθρώπους που ξέρεις ότι θα σε στηρίξουν, να έχεις consistency, και να προσπαθείς να μην απογοητεύεσαι εύκολα. Κάτι που ενδεχομένως είναι δύσκολο. Και επίσης να πάρεις και κάποιες πιο σκληρές αποφάσεις. Θα σου πω κάτι, ένα δικό μου παράδειγμα. Όταν αποφάσισα να αρχίσω να χτίζω το δικό μου agency, στο οποίο θέλω απλώς να αναφέρω ότι με έχει βοηθήσει πάρα πολύ η αδερφή μου. Απλώς μία υποσημείωση. Τα χαιρετίσματα στην αδερφή σου. Τα χαιρετίσματα στην αδερφή μου, η οποία γενικά ανήκει στον κόσμο των επιχειρήσεων, οπότε και οι γνώσεις της, αλλά και η προσωπικότητά της βοήθησαν πάρα πολύ σε αυτό το εγχείρημα. Τι έλεγα? Ναι, ότι πρέπει να πάρεις κάποιες αποφάσεις. Δηλαδή, εγώ είμαι marketeer. Δεν είμαι designer. Ούτε δηλώνω designer. Όμως μπορώ να φτιάξω κάποια σχέδια. Έβλεπα ότι αυτό είναι μια δυναμία μου. Τι έκανα? Ξεκίνησα μαθήματα Photoshop. Μου άρεσε πάντα η φωτογραφία. Δεν είμαι φωτογράφος, ούτε δηλώνω φωτογράφος. Θέλω να συνεργαστώ με επαγγελματίες φωτογράφους στο μέλλον, όμως ξεκίνησα μαθήματα φωτογραφίας. Θέλω να πω ότι πρέπει να πάρεις και κάποιες γενναίες αποφάσεις, ότι θα αναγνωρίσεις ότι έχεις κάποια μειονεκτήματα και κάποια skills θέλεις να τα εξελίξεις. Οπότε αυτό σημαίνει ότι αποδέχομαι ότι θα δουλεύω πάρα πολλές ώρες και θα πρέπει να έχω εξαιρετικό project management. Δηλαδή, είναι κάποιες δύσκολες αποφάσεις, τις οποίες λες ότι, εγώ θέλω να προσπαθήσω να γίνω επιχειρηματίας, αλλά είμαι έτοιμη να πληρώσω και το χι αντίτιμο γι' αυτό. Αυτό είναι μια παρένθεση που ήθελα να κάνω. Οπότε, για να συνοψίσω, γιατί είπα πάρα πολλά, οι συμβουλές είναι και πρακτικές και ψυχολογικές, ψυχικές. Και νομίζω ότι κάποιος πρέπει ίσως να τα συνδυάζει όσο μπορεί και τα δύο. Ναι, τέλεια. Να πω κι εγώ εδώ ότι η επανεκπαίδευση, έτσι που ανέφερες, είναι σίγουρα συστατικό που μας κρατάει ψηλά, οπότε θα πρέπει κατά τη διάρκεια της ζωής μας και της καριέρας μας, όπου έχουμε αδυναμίες, να τα εξελίσσουμε και να τα αναπτύσσουμε, γιατί οι τεχνολογίες αλλάζουν, νέες τάσεις βγαίνουν, νέοι νόμοι, ας πούμε, στο marketing και σε αυτά, με τις πλατφόρμες καθημερινά
αλλάζουν, οπότε πρέπει να προσαρμοζόμαστε, να εκπαιδευόμαστε και να μένουμε έτσι ανταγωνιστικοί στο περιβάλλον. Ωραία, Νάγια. Μάθαμε πώς ξεκίνησες, τι προκλήσεις αντιμετώπισες, τι στρατηγικές εφάρμοσες, μαθήματα που πήρες και μας έδωσες και πολύτιμες συμβουλές για τους νέους που μας παρακολουθούν και ενδεχομένως βρίσκονται σε ένα στάδιο που θέλουν να φτιάξουν το δικό τους πρακτορείο, αλλά και ξεκαθαρίσαμε και κάποια πράγματα για τις επιχειρήσεις και για τους επιχειρηματίες, έτσι, πώς συνεργάζονται και τα θέλω τους και τα πράγματα που πρέπει να ζητάνε από ένα γραφείο. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσουν στο σημερινό επεισόδιο μαζί μας. Και κάτω στις πληροφορίες θα βάλουμε τα link σου, να σε ακολουθήσει ο κόσμος, να σε κάνει follow και να σε βρει. Τέλεια. Ευχαριστώ πολύ και εγώ για την πρόσκληση. Ελπίζω να μοιραστήκαμε χρήσιμες πληροφορίες και θα χαρώ να τα ξαναπούμε σε κάποιο επόμενο podcast. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που μας παρακολουθήσατε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι και like για να μαθαίνετε τα νέα μας επεισόδια. Μοιραστείτε αυτό το βίντεο με κάποιον που θα μπορούσε να του φανεί χρήσιμο και υποστηρίξτε το κανάλι στα link που θα βρείτε στην περιγραφή του επεισοδίου. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, γεια χαρά!